Γεια σας, είμαι ο Ισάκ και οι φίλοι με φωνάζουν Σάκη. Και σήμερα θα μιλήσουμε για όλο αυτό το χαμό που έχει γίνει με το Σεφερλί. Πάμε intro. Λοιπόν, όπως είπα και στην αρχή, θέλω να μιλήσουμε για το Σεφερλί και όλο αυτό το χαμό που έχει γίνει. Καταρχάς θα ήθελα να πω ότι υπάρχουν δύο πλευρές σε αυτή την ιστορία. Οι ακραίοι αντισεφερλικοί και οι ακραίοι υπερσεφερλικοί. Όμως η αλήθεια δεν πάει έτσι. Η αλήθεια είναι κάπου στη μέση πάντα. Και θέλω να σας πω ότι εγώ το Σεφερλί παλιά το συμπασούσα και γέλαγα με τα αστεία του. Αλλά τι έγινε? Πέρασε ο καιρός, άλλαξε η κοινωνία και αυτά που έβρισκα αστεία παλιά, όταν ήμουν σχεδόν πιτσιρίκι δηλαδή, τώρα δεν τα βρίσκω αστεία. Τα βλέπω και όχι μόνο δεν γελάω, αλλά νιώσω και άσχημα. Αυτή είναι η ουσία, καταλάβατε? Ότι έχει προχωρήσει ο καιρός, έχει προχωρήσει η κοινωνία μπροστά και ο Σεφερλής έχει μείνει στα παλιά. Έχουν μείνει στα παλιά και αυτοί που γουστάρουν το Σεφερλί, που τον βλέπουν και γελάνε. Αυτό είναι το ζήτημα. Καταλάβατε? Ο Σεφερλής δεν είναι ομοφοβικός, δεν είναι ρατσιστής, δεν είναι φασίστας, δεν είναι ναζιστής, δεν είναι τίποτα από αυτά. Απλά δεν έχει προχωρήσει όπως προχωράμε όλοι με την κοινωνία και εξελιζόμαστε και αλλάζουμε. Ο Σεφερλής έχει μείνει στα παλιά. Τώρα αυτό το έχει κάνει επίτηδες, το έχει κάνει κατά λάθος, δεν ξέρω. Γιατί με αυτά τα αστεία ο Σεφερλής βγάζει λεφτά. Γιατί έχει ένα κοινό που πληρώνει το εισιτήριο και βλέπει το Σεφερλί και γελάει. Και ο Σεφερλής δεν αλλάζει το ρεπερτόριό του, δεν αλλάζει το υλικό του. Γιατί άμα αλλάξει το υλικό του και το κάνει πιο σύγχρονο, με πιο σύγχρονα αστεία όπως έχουν κάνει οι stand-up comedian, όπως τον Διονύση Αντζαράκη, τον Στέλιο Ανατολίτη, τον Θωμά Ζαρμπά, την Ήρα Κατσούζα, την Κατερίνα Βρανά, τον Βίρονα Θεοδωρόπουλο, τον Blind Mike, τον Μίκεους, όλοι αυτοί. Εντάξει, ο Μίκεους πάει και έρχεται λίγο. Τέλος πάντων, όλοι αυτοί σε κάνουν να γελάς, χωρίς να... Δηλαδή δεν κοροϊδεύουν μειονότητες όπως είναι, ας πούμε, κάποιοι που έχουν διαφορετικό χρώμα και θρησκεία από ότι εμείς, όπως, ας πούμε, έχουν διαφορετικές σεξουαλικές προτιμήσεις από ότι εμείς, ή είναι ανάπηροι ή έχουν προβλήματα ψυχολογικά. Δεν τους κοροϊδεύουν αυτούς, κοροϊδεύουν τους πιο δυνατούς και εκεί βγάζει πιο πολύ γέλιο. Ο Σεφερλής έχει μείνει σε αυτό το παλιό. Καταλάβατε? Αυτά παλιά γελάγανε, όχι όλοι γελάγανε. Αλλά τώρα πια δεν γελάς, εγώ δεν γελάω. Βλέπω το Σεφερλί και ξενερώνω, το αλλάζω, δεν γελάω με αυτά τα αστεία. Καταλάβατε? Και αυτό που λέτε η σάτυρα δεν έχει όρια, η σάτυρα έχει όρια. Δεν μπορείς να κοροϊδεύεις και να κάνεις ό,τι θέλεις σε αυτή τη ζωή. Υπάρχουν, δόξα τω Θεώ, υπάρχουν αντιρατσιστικοί νόμοι, υπάρχουν χίλια πράγματα. Άρα η σάτυρα από μόνη της, ο νόμος της βάζει όρια. Καταλάβατε? Αλλά πείτε ότι δεν έχει όρια και μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Πάλι όμως μπαίνει από μόνο η σάτυρα βάζει από μόνο το όριο και σταματάει κάπου. Ξέρετε πού είναι? Όταν είναι πετυχημένο. Δηλαδή όταν ο κόσμος σταματάει να γελάει και η σάτυρα τότε έχει τα ωριά της. Γιατί δεν μπορεί να προχωρήσει, δεν μπορεί να κάνει τον κόσμο να γελάσει και σταματάει και υποχρεωτικά αλλάζει. Ρώτα και λέει άλλα αστεία. Αν σας αρέσει το βίντεο μου, μπορείτε να πατήσετε μου αρέσει, να αφήσετε ένα σχόλιο ή να κάνετε μια κοινοποίηση. Άμα είστε καινούριοι στο κανάλι μου, πατήστε εγγραφή, το καμπανάκι και την επιλογή όλες για να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο μου. Επίσης μπορείτε να με ακολουθήσετε στα social media που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη. Και τέλος, για οικονομική υποστήριξη μπορείτε να κάνετε κατάθεση στην Εθνική Τράπεζα με PayPal και με PaySafe στο email μου. Ευχαριστώ. Και όσο υπάρχει κοινός που γελάει με αυτά τα αστεία, η σάτυρα είναι πετυχημένη. Όμως όταν σταματήσει ο κόσμος να γελάει με αυτά τα αστεία, τότε η σάτυρα έχει βάλει όρια από μόνη της και σταματάει. Και λέει, όπα, αυτό το θέμα δεν το αγγίζω γιατί ο κόσμος δεν γελάει. Καταλάβατε? Και ξέρετε πότε μπορείτε να καταλάβετε άμα μια σάτυρα είναι σάτυρα και δεν είναι κοροϊδία, δεν κοροϊδεύει? Πάρτε ένα από αυτά τα αστεία που λέει ο Σεφερλής ή που λέει οποιοδήποτε σε στυλ αστεία Σεφερλή σε ένα τραπέζι και πείτε αυτό το αστείο που ακούσατε από το θεατρικό του έργο, πείτε τότε στο τραπέζι. Εντάξει, αλλά να υπάρχει στο τραπέζι ένα τουλάχιστον άτομο από αυτό
το οποίο και καλά σατυρίζει ο Σεφερλής. Ας πούμε έναν που είναι ομοφυλόφιλος, έναν που είναι ανάπηρος, έναν που έχει ψυχολογικά προβλήματα, μια ψυχική ασθένεια, έναν που έχει άλλο χρώμα ή διαφορετική θρησκεία. Βάλτε τον. Και να είναι άλλοι 10 άτομα. Άμα τα 10 άτομα γελάσουν και αυτό δεν γελάσει, τότε η σάτυρα έχει αποτύχει. Γιατί πρέπει να κάνει και εκείνο να γελάσει. Καταλάβατε. Και θέλει τέχνη να μπορείς να κάνεις και αυτόν που κοροϊδεύει να γελάσει. Εκεί είναι η μαγεία της σάτυρας. Από τη στιγμή που δεν το κάνει δεν είναι σάτυρα για μένα. Είναι κοροϊδία. Καταλάβατε. Και ο Σεφερλής, σας είπα από την αρχή, ο Σεφερλής καταρχάς είναι ταλαντούχος, είναι καλός άνθρωπος, το ξέρω ότι έχει βοηθήσει πάρα πολλούς, έχει σταματήσει παράσταση γιατί ήταν μια ηθοποιός από το ΣΥΑ στο Άγωστη και σταμάτησε την παράσταση για να συνεχιστεί μετά από μήνες, μόνο και μόνο για να επιστρέψει αυτή από την αναρωτική της. Έχει πάρει ένα τηλέφωνο, ένα stand-up comedian, τον είχα ακούσει, πώς λεγότανε. Ο Κώστας ο Μαλιάτης ο Σάλας τον είχε πάρει να τον βοηθήσει για ένα πρόβλημα που είχε όταν ήταν φαντάρος και έτρεξε ο Σεφερλής και τον βοήθησε. Δηλαδή είναι άνθρωπος που έχει καρδιά, δεν είναι κακός. Έχει καρδιά και δεν είναι ομοφοβικός. Τα αστεία του είναι ομοφοβικά και δεν το έχει καταλάβει, καταλάβατε. Δεν μπορείς να πεις στο Σεφερλή φοβάται τους γκέι, φοβάται τους ομοφυλόφιλους. Γι' αυτό σας λέω η αλήθεια είναι κάπου. Δεν υπάρχει άσπρο και μαύρο. Τα πράγματα είναι στη μέση, είναι γκρι. Δεν φοβάται ο Σεφερλής. Εγώ έτσι πιστεύω, δεν ξέρω τι έχει μέσα στο μυαλό του. Μπορεί να του φοβάται. Εγώ από ό,τι βλέπω στην τηλεόραση από αυτά που λέει και από αυτά που κάνει. Βλέπω ότι δηλαδή είδε αυτόν τον Νίμο, πώς λέγεται, ούτε που ξέρω τι είναι, βγήκε στην Eurovision αυτός νομίζω. Τον είδε στην τηλεόραση και είπε: όπα, εγώ αυτό θα τον κάνω σίγουρα να τον κοροϊδέψω. Γιατί τον είδε με αυτά τα παρδαλάτριμένα πράγματα και τέτοια. Άμα δεν ήταν γκέι, πάλι θα τον κοροϊδεύω. Άμα δεν ήταν non-binary, πάλι θα τον σατήριζε. Δεν είχε διαφορά. Τον είδε έτσι με τα αυτά του και είπε: αυτόν εγώ θα τον κάνω. Τελείωσε. Καταλάβατε. Δεν πιστεύω ότι είναι ομοφοβικός. Αλλά τα αστεία που λέει είναι ομοφοβικά. Και πρέπει να το προσέξει αυτό, γιατί έχει ένα μικρό παιδί και υπάρχουν και πολύ μικρά παιδιά που τον αγαπάνε και τον βλέπουν. Και τα μικρά παιδιά, ξέρετε τι είναι, σαν στουγγάρι, ρουφάνε τη γνώση, ρουφάνε αυτά που βλέπουν. Και μετά, για να τα αποβάλουν αυτά που έχουν ρουφήξει, σε περίπτωση που είναι λάθος, θέλει πολλά χρόνια. Θέλει ψυχοθεραπεία, από μικρή διαμορφώνουν χαρακτήρα, από αυτά που βλέπουν γύρω τους. Και άμα βλέπουν έναν που σατυρίζει, αυτοί δεν το βλέπουν σάτυρα. Το βλέπουν ότι κοροϊδεύει τα μικρά παιδιά. Ότι κοροϊδεύει τις μειονότητες, ότι κοροϊδεύει τους ανάπηρους, τους ψυχικά ασθενείς, τους που έχουν διαφορετικό χρώμα, διαφορετικές στοιχεία, που έχουν άλλη σεξουαλική προτίμηση τέλος πάντων. Τους βλέπει, δεν το βλέπουν τα μικρά παιδιά αυτό σαν σάτυρα. Τον βλέπει, λες και τους κοροϊδεύει και γελάει ο κόσμος. Βλέπει έναν που λέει αυτούς και βλέπει τους άλλους δίπλα να γελάνε και λέει το μικρό παιδί: α, τι ωραία, θα τους κοροϊδεύω κι εγώ. Έτσι το βλέπει. Καταλάβατε. Τώρα αυτά σάτυρα έχει όρια και δεν έχει όρια, είναι μπουρδες. Ανάλογα, σας λέω, είναι πώς βάζει η κοινωνία τα όρια, πώς βάζει το κοινό τα όρια, πόσο πετυχημένο είναι το αστείο, πόσοι γελάνε. Εκεί είναι τα όρια της σάτυρας. Δεν μπορεί ο καθένας να λέει ό,τι θέλει. Δηλαδή, άμα πάρω εγώ τώρα το μικρόφωνο εδώ πέρα και λέω ο Χοντός, ο άλλος και λέω τέτοια αστεία, είναι σάτυρα. Καταρχάς, πώς γίνεσαι σατυρικός? Υπάρχει δίπλωμα που λέει βγήκες εσύ, είσαι σατυρικός, είσαι σάτυρας? Πώς βγαίνει? Υπάρχει δίπλωμα για αυτό το πράγμα? Για να γίνει κάποιος σατυρικός, για να κάποιος να κάνει σάτυρα, υπάρχει δίπλωμα, ξέρω εγώ, σάτυρος ηθοποιός υπάρχει? Όχι, εσύ αυτοπροβάλλεσαι και λες ότι είμαι σατυρικός. Δηλαδή όποιος θέλει σατυρίζει. Με το οποίο θέλει σατυρίζει είναι σαν να λέει όποιος θέλει κοροϊδεύει για μένα. Πώς δεν υπάρχουν όρια? Υπάρχουν όρια. Άμα είναι καλός αυτός που σατυρίζει και είναι πετυχημένα, δεν υπάρχουν όρια. Αλλά άμα είναι αποτυχημένα και δεν γελάει κανείς, εκεί είναι τα όρια. Είναι η σάτυρα, τα όρια της σάτυρας είναι η ευστοχία της. Όπως έλεγε και ο Σίλας Σεραφείμ, άλλο του μεγάλος stand-up comedian, για μένα είναι ο καλύτερος. Πρέπει να είμαστε πλέον και λίγο να έχουμε συναίσθηση. Εντάξει. Να καταλαβαίνουμε λίγο και πώς βιώσουν και οι άλλοι.
Γιατί άμα λένε ότι σταλαχωριούνται, σταλαχωριούνται. Δεν υπάρχει περίπτωση να λένε ψέματα. Γιατί να πούνε ψέματα. Καταλάβατε. Και τώρα μην μου συγκρίνετε το Σεφερλί με το Σαπέλ και το Ρίκι Ζερβέ που κοροϊδεύουν και αυτοί οι ανάπηρους και μειονότητες και θρησκείες και τέτοια και non-binary και gay. Αυτοί δεν το κάνουν για να γελάσει ο κόσμος ή για να γελάσουν. Αυτοί το κάνουν πιο πολύ για να χτυπήσουν τους φανατικούς cancelers, τους φανατικούς που το παίζουν ότι είναι και καλά super σωστοί και political correct. Τους φανατικούς political correct. Εκεί τους χτυπάει αυτούς. Εκεί τους χτυπάνε αυτοί οι stand-up comedian. Γι' αυτό το κάνουν. Γιατί δεν έχουν ελευθερία του λόγου και θέλουν να αποδείξουν ότι υπάρχει η ελευθερία του λόγου και το κάνουν με έναν τρόπο να λένε αστεία για τους ανθρώπους και τις μειονότητες αυτές, αλλά χωρίς να τους προσβάλλουν. Το λένε απλά και μόνο για να τσαντήσουν αυτούς τους cancelers, αυτούς τους και καλά τους ανώμαλους political correct που το παίζουν υπεράνω όλων. Που είναι με το μαχαίρι και περιμένουν να σφάξουν κάποιον με το που θα πει κάτι λάθος. Καταλάβατε. Ο Σεφερλής δεν το κάνει για αυτό το λόγο. Ο Σεφερλής το κάνει γιατί γελάει το κοινό του και το κοινό του γελάει με αυτά τα αστεία γιατί κοροϊδεύει. Όχι ότι κάνει σάτυρα. Υπάρχει διαφορά. Απλά θέλει λίγο να σκεφτόμαστε παραπάνω, λίγο να κοιτάμε τα πράγματα πιο ουσιαστικά. Καταλάβατε. Σημασία έχει η πρόσθεση. Δηλαδή, εγώ μπορεί κάποιον φίλο μου να τον κοροϊδέψω γιατί είναι χοντρός και να γελάσει, και να τον κοροϊδέψει κάποιος άλλος τον φίλο μου που είναι χοντρός και να μην γελάσει. Γιατί μετράει η πρόσθεση. Για ποιο λόγο λέει το αστείο. Γιατί το κάνει. Καταλάβατε. Εγώ μπορεί να το κάνω με αγάπη και το ξέρω ότι το λέω και όταν είμαστε μαζί και όταν είμαστε και οι δυο μας. Και δεν το λέω για να γελάσουν οι άλλοι, το λέω για να γελάσει αυτός. Και ο άλλος το λέει το ίδιο αστείο με εμένα για να γελάσουν όλοι οι υπόλοιποι και για να στεναχωρηθεί ο φίλος μου που είναι χοντρός. Και λέω χοντρός γιατί, εντάξει, τώρα να λέω που είναι παχουλός, που έχει μερικά κιλά παραπάνω, είναι βλακεία για μένα. Γιατί και εγώ χοντρός είμαι. Εντάξει, και είμαι χοντρός επειδή έχω προβλήματα υγείας, αλλά και προβλήματα υγείας πριν που είχα, πάλι χοντρός ήμουν. Τώρα που δεν θέλω να είμαι χοντρός και να αδυνατήσω, θέλω να αδυνατήσω, πάλι χοντρός είμαι, αλλά τι να κάνω. Εντάξει, υπάρχουν 2-3 άνθρωποι που μπορούν να μου πούνε χοντρό, που με ξέρουν, που μπορεί να βλέπουν αυτό το βίντεο που θα γελάσω, και υπάρχουν άλλοι άτομα που ξέρω που θα μου πούνε χοντρό ακριβώς με τον ίδιο τρόπο και δεν θα γελάσω, θα νευριάσω. Γιατί το κάνουν για να με μειώσουν, για να με στεναχωρήσουν και για να με κάνουν να νιώσω άσχημα. Καταλάβατε. Λοιπόν, βάλτε όλα αυτά που σας είπα υπόψη και σκεφτείτε ο Σεφερλής τι άνθρωπος είναι. Εντάξει, και γιατί το κάνει αυτό, και άμα είναι σωστό ή λάθος, ή άμα είναι καλό ή είναι κακό, ή άμα είναι για την κοινωνία σωστό, ή άμα είναι για την κοινωνία λάθος. Αυτά ήθελα να σας πω. Γεια σας, θα τα πούμε. Αν σας αρέσει το βίντεο μου, μπορείτε να πατήσετε μου αρέσει, να αφήσετε ένα σχόλιο ή να κάνετε μια κοινοποίηση. Άμα είστε καινούριοι στο κανάλι μου, πατήστε εγγραφή, το καμπανάκι και την επιλογή όλες για να μην χάνετε κανένα από τα βίντεό μου. Επίσης μπορείτε να με ακολουθήσετε στα social media που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη. Και τέλος, για οικονομική υποστήριξη μπορείτε να κάνετε κατάσταση στην Εθνική Τράπεζα με PayPal και με PaySafe στο email μου. Ευχαριστώ.